Έχω να πω ότι το πάρτι δεν νομίζω να εξελίσσεται πολύ ωραία, διότι ελάχιστοι είναι αυτοί που χορεύουνε. Φρέντις. Μία δήλωση παρακαλώ. Και από μένα, φυλάκια. Ναι, αυτή τη στιγμή χορεύουνε ένας, Φρέντις. Κάνε μας μια δήλωση. Ακούω ράδιο Βένους σε 95,5. Η ώρα είναι 10:42 πρώτα λεπτά. Μαζί σας μέχρι τις 11 με πολύ λαϊκή μουσική. Ευχαριστούμε πολύ. Μια δήλωση. Κάντε μας μια δήλωση. Πες κάτι. Μια δήλωση. Δήλωσε κάτι. Τι να δηλώσει? Δήλωσε κάτι. Τι έχει να περάσει το τελωνίο. Κάντε μια δήλωση. Μια δήλωση. Τι δήλωση? Οτιδήποτε. Δηλώστε κάτι. Γράψεις τώρα. Δεν πας να κάνεις καμιά καλή... Κύριε, μια δήλωση. Και του χρόνου να είμαι στα καράιο και εσύ μαράκα. Ευχαριστούμε πολύ. Πείτε μας κάτι. Τι να σου πω? Πες μου κάτι. Κάτι. Πες μου τα γάλατα. Να σε πάρει, να την πάρεις. Πες μου κάτι. Τι να σου πω? Πες κάτι. Θέλω κι εγώ περίμενα. Fuck you guys. Ευχαριστούμε πολύ. Δήλωση, κάντε μια δήλωση. Ναι, αυτό το πάρτι είναι φανταστικό. Δηλαδή δεν έχω ξαναγευώσει τόσο πολύ στη ζωή μου. Πατάει. Σοφία πετάει βλέπω. Φρέντις. Ναι, δυστυχώς ο Νάσης έφυγε από το πάρτι και έφυγε και από το χωριό μπορούμε να πούμε, διότι αύριο το πρωί φεύγει για Αθήνα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 31 Αυγούστου 1991 και 30 Αυγούστου 1991. Η ώρα είναι 11 παρατέταρτο και δυστυχώς, όπως είπα, ο Νάσης έφυγε. Το κέφι έχει πέσει κάπως, αλλά προσπαθούμε να το ξαναβρούμε αυτή τη στιγμή. Από μένα, γεια σας, θα το ξαναπούμε. Φρέντις. Πες κάτι. Πες φυλάκια. Είμαι χάλια. Φεύγω αύριο. Μουά. Το μουά. Αύριο φεύγω κι εγώ. Να σου πω, περίμενα να το βγάλεις στον αέρα, αλήθεια. Πες εσύ κάτι, θα δούμε. Ανάλογα που θα βγει η κασέτα. Κλείστο, μην το έχεις ανοιχτό. Αφιερώνω σε όλα τα παιδιά του χωριού και τους εύχομαι του χρόνου να είμαστε πάλι μαζί. Μα. Πες και τι κάνεις. Ωραία. Έλα. Λοιπόν, στην υγειά της ωραιότερης και ομορφότερης παρέας. Ποια είναι αυτή? Θέλει παρέα, η δικιά μας. Ένα σχόλιο, κάνε μας ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο, πες μας, πώς σημαίνει το πάρτι. Φοβερό. Και ένα σχόλιο κάποιος. Ένα σχόλιο. Διασκεδάσουμε. Φοβερό να πέθανα. Λοιπόν, γράφει τώρα, γράφει. Λοιπόν, αφιερώνω στον εαυτό μου, θα φύγω αύριο, εδώ στα παιδιά του χαρτιού, στο Χρυσάτη που τώρα βρίσκεται στην Αθήνα προφανώς. Τι άλλο? Σε σένα που ήρθε τώρα την Κυριακή που θα φύγεις. Πότε, την Κυριακή, Δευτέρα. Μίλα μωρέ. Αυτά, κλείστε τώρα. Μια δήλωση παρακαλώ. Γράφει. Εύχομαι καλό χειμώνα σε όλους. Και ένα κοτσάκι. Και του χρόνου να με στάκα. Λάεο και εσύ Σοφία. Άρε. Ο Νάσης. Θέλω να ευχηθώ καλό καλοκαίρι, καλό χειμώνα. Και στην Αθήνα βέβαια όλοι μαζί με μια φωνή Αντώνης αδερφή. Κάντε μια δήλωση και τώρα βέβαια. Πάλι είπα ρε, πάλι. Δεν είπες. Πες κι άλλα. Μιλάω τώρα. Για γράφει κάτι. Τι να πω τώρα να με. Τα γάλατα. Τα αρχή μηνιά, άσε μαζί. Tell me how you do it. Hello motherland. Tell me how you do it. Έλα. Hello Africa, tell me how you do it. Friends.
Hello motherland, tell me how you doing. Φρέτης Μάνος. Hello motherland, tell me how you doing. Hello motherland, tell me how you doing. Hello Africa, tell me how you doing. Ho ho ho. Hello Africa, tell me how you doing. Παιδιά, ένα μεγάλο καστόχο. Hello Nigeria, that's my motherland. Coming to Sweden now in my hysteria. Τέλος για παράδειγμα, παρακαλώ. Άσε τώρα γιατί με τσαντισμένοι. Η δήλωση αυτή ήταν πάρα πολύ ωραία, είναι τσαντισμένη. Κάντε μας μια δήλωση. Βεβαίως. Πάνω σε ποιο θέμα όμως πείτε μου, γιατί δεν μπορώ έτσι εντελώς αυτόνομα να εκφραστώ. Ναι, όπως θέλετε. Τι να πω τώρα, θα σας πω ήμουν πολύ στεναχωρημένος, αλλά τώρα μου έχει περάσει κάπως έτσι, εντάξει, βάλαμε μερικά νησιώτικα και... Γιατί είστε στεναχωρημένος? Γιατί είναι γενικά το κλίμα, ας πούμε, φεύγει ο ένας, φεύγει ο άλλος, μένω εμείς εδώ. Λένε, εσείς πότε φεύγετε? Πιτάφιος, ας πούμε, εμείς θα αργήσουμε, ίσως να φύγει τελευταίος από τους κολαχινέους εδώ πέρα. Μου μήνυσε πως δεν φελώ κι άμα το θυμηθώ ελώ. Μα την έγραψα καλάκα, λάκιας μίλε μαλάκα. Τάσιος. Ήρθα στο χωριό η Ανάση, εδώ μας είτε με θυμάσαι. Γάρος. Στο τηλέφωνο την πήρα και είπε να πού πως λείπει. Ναι, μιλάω. Μάλλον, Μιλάω. Γράφει. Τι λέω? Την ώρα. Λέω. Η ώρα. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε πως κάνει ο Μάος όταν περπατάει. Η ώρα Ναι, η ώρα είναι 1 παρά 10. Το κέφι έχει φτάσει στο απροχώρητο. Δείτε πως περπατάει ο Μάνος. Μπριζόλες φεύγουν στον αέρα. Σουτιέν. Αυτό το περπάτημα Σλιπάκια. Οπ. Μια τσίτσιδη. Παιδιά, γεια σας. Τι να σου δηλώσω, τι να πω. Γιατί, δεν λέω. Δεν έχουμε δηλώσεις. Τίποτα. Οι γκόμενες και το κρασί, το γάρο χαρά σας. Μες στα μάτια της να τάξει, τεύουν άλλοι δεν είναι άξι. Που θα φύγεις μας στη φάντα, σία μου θα σε έχω πάντα. Σία μου θα σε έχω πάντα. Που θα φύγεις μας στη φάντα, προσπαθούνε να μας έχω. Ρίζουνε μα θα προσέχω. Ρίζουνε μα θα προσέχω. Προσπαθούνε να μας έχω. Κι όσο προσπαθούνε να μας έχω, ρίζουνε το. Όχι στο λόγο μου πως η αγάπη μου σε μονοσία. Αγάπη μου σε μονοσία. Κι στο λόγο μου πως δεν μπορεί κανείς παλιάσει, βαθιά να την ξεχάσει, βαθιά να την ξεχάσει. Δεν μπορεί κανείς παλιάσει, τα βιολιά θα μας ξεβγάλουν. Ναι, μες στο πουδί του γάρου, ναι, μες στο πουδί του γάρου, τα βιολιά θα μας ξεβγάρουν. Η αγάπη η παλιάση, μα διαφύνει κι αν περάσει, μα διαφύνει κι αν... Μιας που μου ρεσέ να αρέσω, μιας που μου ρεσέ να αρέσω, ηλέα πως θα μπορέσω. Έχουμε πιάσει μια πολύ ωραία ζήτηση περί ζωώδιων με την ζωώδιων ή ζωώδιων. Τέλος πάντων. Ναι. Με την Ειρήνη εδώ πέρα. Τέλος πάντων, επειδή ο Σπύρος είναι βρωμόσπος, θα λέμε μια άλλη φορά. Φρέντις. Ναι, η ώρα είναι 1:20. Αυτή τη στιγμή χορεύουν βλάχα 4 άτομα, 3 γυναίκες και 1 αγόρι. Βέβαια είναι κάπως αργά, γι' αυτό θα πρέπει να σας καληνυχτήσω, όμως όχι ακόμα, γιατί το κέφι εδώ πέρα είναι μεγάλο. Και ένα παιδί εδώ με κοιτάει κάπως περίεργα, τώρα δεν ξέρω τι να πω. Γεια σου φίλε.
Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι περνάμε ωραία είναι. Η νύχτα είναι πολύ ωραία, το φεγγάρι πριν από λίγο μας χάρισε μια ανάρπαστη εικόνα, μια ανάρπαστη στιγμή. Μπορείς δηλαδή κάλλιστα να γίνεις λυκάνθρωπος. Ακόμα αυτή η δήλωση. Και είναι και Βασιλικιά εδώ πέρα που δεν με αφήνει να μιλήσω, γι' αυτό και σας χαιρετάω προς το παρόν. Φέτης. Είδα τρέχει και στον Άι, η όργη κάθε βράδυ πάει. Για την κόμενα στον Άι, η όργη κάθε βράδυ πάει. Σάλβια πατινάδα, πόχια απόψε φεγγαράδα. Κάτσε. Ένα τάλιρο δε θύσει, Άζει να τηλεφωνήσει. Κι αν λύγεται ένα τάλιρο, τσιδώνω να σου βάλει. Φρέντις. Που δεν δίνει ένα δεκάρι, Τηλέφωνο να τηλέφωνο να πάρει. Τι άλλο θες ρε, τι σου λέμε να πούμε σήμερα. Δυο ματάκια με ραχόλικα είναι η ζωή μου όλη. Άμα την εθωρώ μελά, κολλώ μ' αυτή χαμογελά. Όκο περουδάκι μέρα, χολικό για χαμοέρα. Τάσιος. Και ήρθα και απόψε στο Ηρόκαστρο να δω το Βάρβαρο. Το βιολί σου βάρα, να βγει όξω η Βαρβάρα. Παίζει ο Μαρθέος Τόβιο. Όχι, παίζει το βιολί του ο Μαρθέος και ανασταίνει πτώμα. Φρέντις. Παίζει και ο Μανώλης τώρα, ούτω που είναι αλήθεια λόρα. Νιώθω άμα σε φυρώ, μες στην καρδιά μαλλιά πληρώ. Γάλλος. Ο Μανώλης του Μπελιώτη παίζει πατινάδα πρώτη. Τάσιος. Η μαλακία η πολύ σε έχει σε θέση δύσκολη. Τάσιος για το Φρέντι. Και για την ηλικία σου καλή και η μαλακία σου. Και εσύ μάζευε το σκύλο, σου γιατί έχω γάτι φίλο. Και σε παράτησα και ο και λέω δόξα τω Θεώ. Ό,τι και να λέτε ότι, πιο καλό είναι το φιλότι. Και έχει πιο καλά τη φίλο, τίτησα από το φίλο. Από το φίλο. Ακούστε λοιπόν κοτσάκι τώρα. Άμα την ξαναδώ θενά, μου σηκωθεί η τρίχα. Φρέντις. Και μόλις τώρα μας έγινε μια, μπορώ να πω, πολύ νόστιμη πρόταση από την μητέρα της Σοφίας. Μας πρότεινε λοιπόν να βγάλει ζούρα να φάμε. Ναι, καλά, ακούσατε ζούρα. Πού είσαι Μπελιώτη τώρα, πού είσαι? Εγώ, έλα μαζί. Φρέντις. Καλώς τον το Γάλλο με το μπούτσο το μεγάλο. Ο Απόστολος Δακάρη, δάκι δεν θέλει καθαρισμένα. Μια αγάπα μία αρνήσου, με η άντε και γαμίσου. Ναι, Τάσιος. το κοτσάκι αυτό είναι παραγωγή Τάσιου, όπως ακούσατε κι εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Και να μην ξεχάσεις την αγάπη μας με την Αθήνα. Η άντα και να είσαι στην Αξά και να είμαι στην Αθήνα. Νίκας. Μέκαμε μια 13χρονη να θέλω ιατριά. Και η καρδιά μου που πονεί για μια 16χρονη. 16χρονη, 13χρονη, τα κόρη σου. 16χρονη, έτσι. Και πώς το πάμε το άλλο? Δεν θυμάμαι. Τώρα αυτό που είπα τώρα. Το μάθει. Η άντα να μου λάχει η Σοφία να την αγαπήσω και μου μείνησε το θήλικο να είμαστε μόνο φίλοι. Που παντρεύονται οι συνομήλικοι μου και απομείνω. Που παντρεύονται οι άμμου ρούζες μου και στα δικά σου. Και είναι αίτια μία στον πόη μέτρια. Κάθω 15 σύνα, δυο με τα μάτια εκείνα. Κάτω 15 σύνα, γρίδες τρώμε στην Αθήνα. Να τον ημέρα χίλιες ώρες και να μας εμίλιες. Η σκέψη μου το 24ωρο σε μόνο εσύ. Έχεις το λόγο μου πως Η αγάπη μου σε μόνο εσύ. Μάτια μελαγχολικά, πες μου που να είσαι τελικά. Και άμα την επιάνω με ζορίζει, αλλά την επέζω. Δυο ματάκια μελαγχολικά είναι η ζωή μου όλη. Μες στα μάτια της να τάξει, δεν έβγουν άλλοι, δεν είναι άξι. Θεέ μου ετούτες οι βραδιές να μην τελειώνανε ποτές. Και πονεί τον Εσακέλη, Καμιά να μη σε θέλει. Οι γκόμενες και το κρασί, το σάκι και χαρά σας. και θα πάμε στο Σακέλη, ο θέλει το ή δεν θέλει.